πριν δεν τη φόραγε τη μάσκα. Με το που ξεκινήσαμε την εκπομπή τη φοράς. Τι να υποθέσω. Για χαρά δεν σου φαίνομαι. Όλα καλά. Αλήθεια τώρα. Ξεχάστηκε τις ειδήσεις. Πουλάκι μου. Καλώς τους. Λίγο μετά τις 4 εδώ είστε συντονισμένοι παραπολιτικά στους 91. Χρήστος Μυρίδης απέναντί μου στη ρύθμιση του ήχου. Ειρήνη Λεγάκη στο τηλεφωνικό κέντρο 211 10 80 8 80. Εδώ είμαστε για εσάς. Εδώ είναι δηλαδή και η Ειρήνη για εσάς, για το οτιδήποτε θέλετε. Radio Παπάκι παραπολιτικά. 2 Σαρδάμ μέσα σε 10 δευτερόλεπτα. Κάνω κάτι από μαγνητοφωνήσεις. Τώρα θα σας πω για Σαρδάμ. Κάνω και παρενθέσεις. Και στις απομαγνητοφωνήσεις. Ξέρετε την απομαγνητοφώνηση. Έτσι ακούς κάτι και το γράφεις στο. Στο χαρτί, τέλος πάντων, να το πούμε έτσι. Και έχω εντυπωσιαστεί, γιατί είχα καιρό να κάνω από μαγνητοφώνηση, και έχω εντυπωσιαστεί μέσα σε πόσες κουβέντες λέμε, μέσα σε πόσα λίγα δευτερόλεπτα, μέσα σε 10 δευτερόλεπτα, ας πούμε, μπορείς να πεις πάρα πολλές λέξεις, πάρα πολλές κουβέντες. Και μιλάμε, και τι λέμε στο τέλος, λέω εγώ τώρα, αναρωτιέμαι. Χώρια που λέει, που έρχονται και επιστήμονες και σου λένε, κάνετε χιλιάδες σκέψεις. Κάνουμε οι άνθρωποι χιλιάδες σκέψεις μέσα στην ημέρα. Μιλάμε για ένα εντυπωσιακό νούμερο, ξέρω εγώ, 10.000, κάτι τέτοιο. Και πιο πάνω, μην σας πω. Οι οποίες όμως σκέψεις, αυτό είναι το τρελό, περιτριγυρίζουν γύρω από το ίδιο θέμα. Αυτό είμαστε έτσι. Προχωράμε με μεγάλα βήματα στο μπροστά, στο μέλλον και στο τώρα. Το ευχαριστιόμαστε όλοι πάρα πολύ. Όλοι βουτυγμένοι με στις σκέψεις. Πού είχα μείνει, στις συστάσεις, στα Σαρδάμ. Είδες, τα θυμάμαι. Radio Παπάκι παραπολιτικά.gr και ένα παράθυρο θάλασσα. Τρόποι επικοινωνίας και από εκεί. Όλγα Λασκαράτου στο μικρόφωνο και τις επιλογές. Πάμε παρέα και σήμερα και αυτό το απόμεσημέρο της Κυριακής μέχρι τις 6. Παρέα με τις μουσικές μας από τις 4 μέχρι το βράδυ εδώ στα παραπολιτικά. Ανοίγουμε χαραμάδες στη μουσική, να τρυπώσει λίγο μέσα μας, να τρυπώσει λίγο ανάμεσα στις ειδήσεις, να τρυπώσει μέσα στη μέρα και κυρίως μέσα στην Κυριακή που έρχεται τόσο ωραία πάντα. Και είναι από ένα σημείο και μετά, εκεί προς το απογευματάκι, κάνα δύο ώρα, σαν να φεύγει πάρα πολύ βιαστικά. Όπως οτιδήποτε ωραίο αισθάνομαι, είναι σαν να φεύγει τσουπ ξαφνικά. Και λες πάλι, τώρα τέλειωσε, ξανά μανά τα ίδια. Περνάμε δε τόσο ωραία παγκόσμια. Τόσο ωραία χρόνια τώρα που κάθε Κυριακή όλοι βουτυγμένοι στη μελαγχολία είμαστε. Γιατί έρχεται μια Δευτέρα τόσο ωραία. Μα τόσο ωραία που δεν ξέρουμε τι να πρωτοκάνουμε. Από εκεί καταλαβαίνεις, δεν περιμένεις τους ειδικούς να έρχονται να σου λένε η τάδε χώρα βρίσκεται σε αυτά τα επίπεδα στο θέμα της ευτυχίας, της ικανοποίησης του πώς ζει και τα λοιπά. Το βλέπεις κάθε μέρα. Αυτοί έρχονται εδώ απλά έτσι να πούνε, ξέρω εγώ. Λοιπόν, εύχομαι να περνάτε όμορφα αυτή την Κυριακή, την ακόμη ωραία ημέρα με αυτόν τον όμορφο ήλιο, το δυνατό, το γλυκό και τρυφερό ήλιο. Και θέλω να την ξεκινήσουμε αυτή την σημερινή μας διαδρομή με ένα καινούριο τραγούδι. Έτσι. Το έτσι πήγε στο ότι τι ωραία που συνεννόμαστε με τον Χρήστο, όχι στο ότι μπήκαν οι πενιές, γιατί ακούμε πενιές στη χώρα αυτή και λέμε έτσι. Όπα, άλλα. Τώρα. Να φύγουν όλοι. Να έχει χρόνο το φιλί. Είδα την πόλη μαζί σου μια ανατολή. Χίλια κομμάτια θα γίνω αν δεν μ' αγαπάς. Μ' αυτά τα μάτια πόσα ταξίδια θα με πας, αγάπη μου. Λάθη πολλά έκανα, σχέσεις πολλές ξέκανα. Άφησα χνάρια πίσω μου, συντρίμια κλάματα, καταστροφές. Είπα τρελά έταξα, σε αγκαλιές πέταξα. Απόψε σε είδα χάλιμα και φάγα κόλλημα, πήρα στροφές. Να φύγουν όλοι, να έχει χρόνο το φιλί. Είδα την πόλη μαζί σου μια ανατολή. Χίλια κομμάτια θα γίνω αν δεν μ' αγαπάς. Μ' αυτά τα μάτια πόσα ταξίδια θα με πας, αγάπη μου.
φταίω εγώ που αγαπώ και γρήγορα βαριέμαι. Μάτιες λυπημένες, φωτιές παντρεμένες, λόγια αφόρητα στα κίνητα, πολύ στεναχωριέμαι. Να φύγουν όλοι, να έχει χρόνο το φιλί. Είδα την πόλη μαζί σου μια ανατολή. Χίλια κομμάτια θα γίνω αν δεν μ' αγαπάς. Μ' αυτά τα μάτια πόσα ταξίδια θα με πας, αγάπη μου. Άμα γουστάρεις τρώσε με, κι αν δεν γουστάρεις διώξε με. Αντέχω μόνο στα σκαλιά, τροφή να δίνω στα σκυλιά, τα δέσποτα. Συγχώρισον με, δέσποτα. Να φύγουν όλοι, να έχει χρόνο το φιλί. Ολοκένουργιο τραγούδι από τον Σταμάτη Κραουνάκη, ολοκένουργιο άλμπουμ με τον τίτλο «Γιορτή στα σπίτια» και η συμμετοχή του Μανώλη Μητσιά εκεί με αυτό το τραγούδι, το «Να έχει χρόνο το φιλί». Είναι τραγούδι το οποίο αισθάνομαι ότι ξεχωρίζει από αυτή τη δουλειά και με την ερμηνεία του Μητσιά και με αυτή τη μελωδία που έχει. Αισθάνομαι ότι όταν ο Σταμάτης Κραουνάκης, ο πολυγραφότατος Σταμάτης Κραουνάκης, όταν έχει μια σύνδεση με, ξέρω εγώ τι να πω, με αυτό το άλλο, αυτή την έμπνευση, αυτό το κάτι που έρχεται από πάνω, κάνει κάτι ίντρο στα τραγούδια του. Εκείνη η όλη ιστορία, το πώς θα σε πιάσει το τραγούδι. Και εδώ το κουπλέ έρχεται αμέσως με τη μελωδία του και σε πιάνει, και ειδικά με αυτό το νόημα εδώ του χρόνου, αυτό το χρόνο που όλο τρέχουμε και δεν ξέρω που πάμε, χρόνια τώρα τρέχουμε, ακόμα και όταν μιλάμε στα τηλέφωνα, ακόμα και αυτός ο τρόπος που επικοινωνούμε πια με τα ηλεκτρονικά μέσα και τα λοιπά, όλοι βιαζόμαστε, χώρια που πάει να μιλήσει ένας άνθρωπος και του λες γρήγορα, το μεταξύ έχεις βγει για να τον δεις τον άλλον, όλοι βιαζόμαστε, γιατί είναι το ερώτημα, να έχει χρόνο η συνύπαρξη μεταξύ μας, η συνύπαρξη μεταξύ μας, πλεονασμός. Να έχει χρόνο αυτό το μοίρασμά μας, να το. Θέλω να δώσουμε χρόνο στην Κυριακή, κυρίως στην Κυριακή. Τη μονάκριβη μέσα στην καθημερινότητα, στην εβδομάδα, στα στριμώγματά της, όλα αυτά, αυτή τη μερούλα, την Κυριακή. Τα λόγια είναι του Λευτέρη Παπαδόπουλου, η μουσική του Χρήστου Νικολόπουλου, Χαρούλα Αλεξίου, η οποία κάνει πρόβες για το θέατρο, για τη μεταμφίεση, έτσι λέγεται το έργο που θα παίξει. Όλες του κόσμου οι Κυριακές. Όλες του κόσμου οι Κυριακές. Στο πρόσωπο σου. Να δίνουμε χρόνο σε αυτά τα πρόσωπα που έχουμε απέναντί μας. Και είναι και μισά τώρα με τις μάσκες. Μες στο χαμόγελο σου. Τι χρώματα, τι μουσικές. Μες στο χαμόγελο σου. Όλες του κόσμου οι Κυριακές λάμπουν στο πρόσωπο σου. Σαν τη φωτιά είσαι ζεστός, είσαι ο ίδιος ο Χριστός, ένας Χριστός της γειτονιάς που ξέρει τι θα πει χιονιά. Να σ' αγαπώ και να σε καρτεράω, να σου γλυκαίνω τον καημό, να σε παρηγοράω, να σου γλυκαίνω τον καημό, να σε παρηγοράω. Τι όμορφο να σ' αγαπώ.
αγαπώ και να σε καρτεράω. Σαν τη φωτιά είσαι ζεστός, είσαι ο ίδιος ο Χριστός, ένας Χριστός της γειτονιάς που ξέρει τι θα πει χιόνια. Και ένα τραγούδι που μετράει και αυτό τις μέρες και με την αγάπη μέσα στις μέρες, ας το πούμε έτσι, αυτή την αγάπη τη δεμένη, θα ήθελα να ακούσουμε σήμερα αυτό το τραγούδι που έχει γίνει μια επιτυχία, μία από τις επιτυχίες της Ελεονόρας Γανέλη. Είναι ένα τραγούδι που έχει γράψει ο Γιάννης Χριστοδουλόπουλος και θέλω να της ευχηθούμε από αέρα όλα τα μια βόλτα στο φεγγάρι με φώτα αναμένα και το μυαλού τα φρένα σπασμένα στις στροφές. Οι μοίρες διάλεξαν για μένα να μην ξεχνάω τις Κυριακές.
της απ' το χέρι. Εμένα δεν με ξέρει η γεύση απ' το φιλί. Τα περισσότερα τραγούδια μας που τρυπώνουν μέσα τα Σάββατα και οι Κυριακές υπάρχει μια μελαγχολία, υπάρχει μια νοσταλγία, υπάρχει ένα ανάθεμα, ένας καημός τόσο βαρύς που δεν ταιριάζει με αυτόν τον υπέροχο καιρό πάντα που έχουμε εδώ πέρα. Δηλαδή ό,τι και να κάνει, ξέρεις ότι ο ήλιος κάπου πάνω είναι εκεί και αν κρύβεται καμιά φορά, παρόλα αυτά από τα σύννεφα και αυτά, παρόλα αυτά είναι εκεί. Και είναι εντυπωσιακό το ότι τα περισσότερα τραγούδια που έχουμε και το ξαναλέω, περνάνε μέσα τους αυτές οι πιο ξέγνιαστες, οι πιο λαμπερές μέρες, είναι πολύ μελαγχολικές. Πολύ μελαγχολικές και πολύ έτσι λυπημένες, πολύ. Αυτό λοιπόν ήταν ένα τραγούδι της Ρεβέκας Ρούσης, τα λόγια του Κώστα Μιλιωτάκη στη μουσική, η Άρκης της Πρωτοψάλτη με το Γήπα, και αυτός είναι ένας καημός σαβατιάτικος που τον κουβαλάς και τις υπόλοιπες μέρες, όπως λέγαμε και για τα άλλα. Καημός. Λίνα Νικολακοπούλου στα λόγια, Κώστας Καλδάρας στη μουσική, Γιώργος Δαλάρας. Και κόκκινο φουστάνι. Σε βρήκα Σάββατο βραδό, μα για ζωή δεν φτάνει. Παράτησα το σπίτι μου στην πρώτη κατηφόρα και πέταξα το δίχτυ μου εδώ που ζούμε τώρα. Καημέ του κόσμου στεναγμέ, όλα τα νέκα είκανε και τα μαχαίρια ουρανέ, μες στην καρδιά με βρήκανε. Καημέ του κόσμου στεναγμέ, είπα να πέσει ουρανέ, πιο χαμηλά από μένα ναι. Εμένα που με βλέπετε, τα χρόνια μου δεν έχω, η ερημινιά με τρέπετε, με χτυπάει κι αντέχω. Παράτησα τον ύπνο μου στην πρώτη νυχτερίδα, στο μυστικό το δείπνο μου με φίλησες και είδα. Καημέ του κόσμου στεναγμέ, τα μαχαίρια ουρανέ, μες στην καρδιά με βρήκανε. Καημέ του κόσμου στεναγμέ, όλα τα νέα καήκανε. Κι είπα να πέσεις ουρανέ, πιο χαμηλά από μένα ναι.
Αυτό είναι ο καημός της Λίνας Νικολακόπουλου. Καημέ του κόσμου λέγεται το τραγούδι. Λέμε ο καημός. Ένας καημός με τα λόγια της Λίνας Νικολακόπουλου, τη μουσική του Κώστα Καλδάρα και τη συμμετοχή του Γιώργου Νταλάρα σε εκείνο το άλμπουμ του πολύ ωραίο του Κώστα Καλδάρα, Νυχτερινή Κυβέρνηση. Πολυσυλλεκτικό όσον αφορά τους στιχουργούς και τους ερμηνευτές. Σε αυτό τον καημό λοιπόν παραμένουμε, που όλα μας τα τραγούδια, τα πολύ μινόρε, αναστενάζουν πάντα με ένα καημό όμως της φυγής. Δηλαδή το να φεύγει, και αν βλέπεις κάποιον να φεύγει, λες πάρε με μαζί σου. Γι' αυτό και είναι τόσο αγαπητά ίσως αυτά τα τραγούδια. Και έχουν μείνει, έχουν γίνει κλασικά. Αυτός είναι ο τρελός Τσιγκάνος. Τον διεκδικούν δύο, ο Τσιτσάνης και η Γεωργακοπούλου, η Ιωάννα Γεωργακοπούλου που το πρωτόπε. Τσιγκάνος είναι. Όποια νου και να είναι. Εδώ το σίγουρο είναι ότι η διασκευή, προσέγγιση σε αυτό το τραγούδι έχει γίνει από τη Θέση Παναγιώτου για τη σειρά του Κώστα Φέρη Απόψεις του Θωμά. Και είναι χοροδία από το τραγουδάρι. Να το χαρίσω στη Μάρη αυτό. Μάλιστα το τραγούδι που ενέπνευσε το Μάνο Χατζηδάκη να γράψει πάνω στα λόγια του Κακογιάννη το «Αγάπη που γίνες δίκοπο μαχαίρι». Με αυτό το τσιγκάνο και τα βήματά του, τα πότε γρήγορα και τα πότε αργά, και αυτή την όμορφη εικόνα που πάει και δεν ξέρεις έτσι που, αλλά πάει και έχει μια σιγουριά στα βήματά του, δεν παθαίνει τρακ και αυτό με το ρίσκο του που πάει, όπως όλοι μας φαντάζομαι, έτσι έχει περάσει μέσα στα τραγούδια, έτσι έχει περάσει μέσα από τη μουσική. Γκέλ γκέλ καϊξί, λέει τούτο εδώ που έρχεται. Έλα, αργά αργά βαρκάρι και πάμε μέχρι την πόλη. Στα Κρογιάλια. Είναι τραγούδι του Απόστολου Χατζηχρίστου και έχει αυτό τον ήρεμο, τον κυματισμό στη μουσική αυτή τη ίδια εικόνα των ανθρώπων που πάνε με μια ομορφιά μέσα τους και μια ησυχία. Αυτή είναι η Μαρία Σεϊτανίδου που ακούμε τώρα εδώ, θα ακούσουμε. Και είναι ένα από τα τραγούδια που διάλεξε ο Τόνι Γκάτλιφ για το soundtrack της ταινίας που γύρισε στην Ελλάδα, στη Μυτιλίνη, την ταινία Τζάμε, πρωταγωνίστρια τη Δάφνη Πατακιά.
Μαρία Σαϊτανίδου που μένει στη Μυτιλίνη, συγγνώμη, και τραγουδάει κυρίως ρεμπέτικα εδώ στον Καϊξή του Απόστολου Χατζηχρίστου. Ένα από τα τραγούδια που διάλεξε, το ξαναλέω, ο Τόνι Γκάτλιφ για το soundtrack της ταινίας που γύρισε εδώ στη χώρα μας, συγκεκριμένα στη Μυτιλίνη. Και μάλιστα διαπραγματεύεται αυτή η ταινία το προσφυγικό θέμα. Και πρωταγωνίστρια της ταινίας είναι η Δάφνη Πατακιά. Μια εξαιρετική ταινία που εύχομαι να ψάξετε να τη βρείτε και να τη δείτε και να ευχαριστηθείτε, και ένα σπουδαίο κινηματογραφιστή επίσης. Αυτός είναι ο Χάκ για την Τζιάν που έρχεται παρέα με την Ελένη Βιτάλη. Ζωντανή ηχογράφηση από τη μουσική σκηνή Κιτάρο κάποια χρόνια πριν. Είναι τα λόγια που έγραψε η Ελίνα Νικολακοπούλου πάνω στη μελωδία του, σε μια αρμένικη μελωδία, για τα παράπονα της ξενιτιάς. Αυτό το τραγούδι με τα χρόνια το έχει πρωτοπεί βεβαίως η Ελευθερία Αρβανιτάκη, και αισθάνομαι ότι είναι ένας ύμνος στην ξενιτιά. Αλλά στην ξενιτιά αυτή, την εδώ, την αναμέσα, την αναμεταξύ μας.
καρδιά μου, ερώτα μου, πως ποιος σου δει να του πει να έρθει κοντά μου, μην αρχεί. Ξενιτιά μου, ερώτα μου, φως κι αυγή, πριν ραγίσει απ' το σεβδάμα. Γιάννη, Ελένη Βιτάλη και μαζί τους η Αρετή και Τιμέ, στην Αρμένη και αυτή η μελωδία που έντυσε με τα λόγια της. Δαντέλα, δαντέλα η λέξη. Δηλαδή έκανε κέντημα ολόκληρο πάνω στη μοναξιά η Λίνα Νικολακοπούλου για αυτές τις ξενιτιές, τις μεταξύ μας ξενιτιές που μπορεί να είναι τόσο κοντά αυτό το μεταξύ μας, δηλαδή μικρότερο του 1,5. Ποιο είναι το κανονικό που πρέπει να έχουμε απόσταση? 1,5 μέτρο ή 2. Έχω μπερδευτεί. 2. Έχει πάει 2, ωραία. Αυτό μπορεί να είναι ακόμα πιο κοντά, λέμε τώρα, για το στενό κύκλο. Και εκεί πάνω να βρεις τη μεγαλύτερη ξενιτιά. Λέει λοιπόν ο ποιητής Τέλος Άγρας: ο κόσμος έχει ξενιτιές και ο κόσμος δεν το ξέρει. Ορφέας Περίδης, ένα από τα τραγούδια του άλμπουμ του Paradise, που δεν έχει ακουστεί καθόλου, αλλά θέλω να το μοιραστούμε εδώ μαζί. Αυτή την Κυριακή. Δίψα στου τοίχου το πουλί τη ξενιτιά στα γέννη. Μα ο κόσμος έχει ξενιτιές και ο κόσμος δεν τις ξέρει. Δεν καταδέχομαι, μην πεις κι αχ πως να κάμω. Πιάσε το στίχο σου σκύφτος, σαν το ψωμί από χάμω. Στίχο στίχο, λέξη λέξη, να ταΐζουμε και να ξεδιψάμε ο ένας τον άλλον, ειδικά πια σε αυτή την εποχή που διψάμε για τόσες ομορφιές και μόνο το ανάποδο έρχεται. Γειτονιές του Φεγγαριού, τραγούδι που έχει γράψει ο Μάνος Χατζηδάκης με τα λόγια του Ιάκωβου Καμπανέλη για το παραμύθι χωρίς όνομα, για αυτή την παράσταση. Την παράσταση. Τι σημασία έχουν τα σύμφωνα, γιατί είναι μουσική και αυτό. Όπως ακούω, ρε παιδί μου, που λέμε πολύ στο ραδιόφωνο και στην τηλεόραση και στα YouTube και αυτά, εκπομπή. Πω πω, τρελαίνομαι. Δεν είναι το μπι το αγγλικό, είναι εκπομπή. Συγγνώμη, το λέω τώρα έτσι και για μένα, για όλους μας. Γιατί είναι μουσική οι λέξεις και τα γραμματάκια και έχουν τρυφερότητα. Φλέρι Δεντονάκη. Σπέρνω την καρδιά μου.
στο λιβάδι να γίνει ψωμάκι να χορτάσεις. Στη φωτιά τη ρίχνω την καρδιά μου, τα χεράκια σου έλα να ζεστάνεις. Στον αγέρα ρίχνω την καρδιά δροσούλα να μασάνεις. Ρίχνω την καρδιά μου στο πηγάδι να γίνει νερό να ξεδιψάσεις. Σπέρνω την καρδιά μου στο λιβάδι να γίνει ψωμάκι να χορτάσεις. Ψάξουμε λίγο ακόμη τις Κυριακές αυτές που διψάνε για λίγο ακόμη Κυριακή. Με τι μελωδία της Κυριακής? Είναι ο Νίκος Κυπουργός που έχει πάρει θέματα του κινηματογράφου, του Μάνου Χατζηδάκη, του κινηματογραφικού Μάνου Χατζηδάκη, και τα ένωσε σε μια σουίτα με τον τίτλο Sweet Sweet. Και ένα μέρος αυτής της σουίτας, αυτού του έργου, είναι τα θέματα που έγραψε ο Μάνος Χατζηδάκης για το φιλμ του Ζήλντα Σεν «Ποτέ την Κυριακή». Κοίτα τι ώρα που γλιστράει στην Κυριακή όμως. Τι ωραία δουλειά έχει κάνει ο Κυπουργός εδώ. Πάνε και τα παιδιά του Πειραιά εδώ και όλα τα άλλα. Μένει η ουσία αυτή. Μια νοσταλγία και μια μελαγχολία εδώ κάπου στη γωνιά του Πειραιά. Τι ωραία που είναι το Πειραιάς τώρα που τον βλέπω. Το λιμανάκι ωραίο, μας καλεί σε ταξίδια. Ένα παράθυρο θάλασσα τη λέμε την εκπομπή. Γιατί από αριστερά μου έχω το παράθυρο στη θάλασσα.
μου. Ήταν για μένα μια φορά η αγαπημένη. Τώρα δεν έχω πια αγαπημένη. Θα σου χαρίσω του σπύρου σου. Τώρα πια δεν πυροβολώ του φίλου μου. Έχουν πεθάνει από καιρό πριν από μένα. Όλα, όλα και τα λόγα μου θα στα δώσω. Όλα, όλα και τα λόγα μου θα στα δώσω. Μονάχα γελώντας μπρος τις τόσες πανοπλίες σου, μπαίνοντας μέσα στις γραμμές σου ξαφνικά, αναστατώνοντας τις θέρες παρατάξεις. Έλα να παίξουμε. Ο βασιλιάς αυτός δεν ήταν ποτέ δικός μου. Ύστερα τόσους στρατιώτες τι τους θέλω. Παίρνανε μπρος κι αυτοί δίχως κανόνιρα. Που ξέρει μόνο σε ένα χρώμα να πηγαίνει, δρασκελώντας τη μια να κρύω στην άλλη, γελώντας προς τις τόσες παραμπλίες σου, μπαίνοντας μέσα στις γραμμές σου ξαφνικά, αναστατώνοντας τις θέρες παραπάξει. Μαρία Παπαγεωργίου με μια αγκαλιά χειροκροτήματα. Μια αγκαλιά, τι ωραία που είναι τα χειροκροτήματα. Είναι η αγκαλιά αυτού που μοιράζεται κάτι με αυτόν που είναι εκεί και έρχεται, που είναι πάνω στη σκηνή, είτε με τη μουσική είτε με το θέατρο, και έρχεται να δώσει τα πάντα. Για τον καλλιτέχνη αυτό που κάνει είναι τα πάντα. Για τις συναυλίες, απροπό, τα συζητήσαμε και χθες με την Κατερίνα Σταματάκη. Το έβαλες κατευθείαν, ε? Όπο. Το Σκάκι λοιπόν από το Λόγο Τιμής, από αυτή την τηλεοπτική σειρά της Μιρέλας Παπαοικονόμου, του παλιού Μέγκα, με τη μουσική του Δημήτρη Παπαδημητρίου, τα λόγια, την ποιήση του Μανώλη Αναγνωστάκη, το έχει πρωτοποιεί ο Γεράσιμος Ανδρεάτος, όπως και αυτό. Με τα λόγια του Μιχάλη Γκανά. Παλιά τραγούδια για να θυμηθούμε ονόματα και βλέμματα και δρόμους. Χρώμα δεν αλλάζουνε τα μάτια που θυμάσαι και θυμάσαι.
smile even though it's breaking. When there are clouds in the sky, you'll get by if you smile through your fear and sorrow. Smile and maybe tomorrow you'll see the sun come shining through for you. When you light up your face with gladness, hide every trace of sadness. Light up your face with gladness and hide every little trace of sadness, although a tear may. That's the time you must keep on trying. Smile, what's the use of crying? You'll find that life is still worthwhile if you. Χαμογελάμε στην Κυριακή, χαμογελάμε λίγο στον ήλιο αυτό που μας χαμογελάει. Παραπολιτικά στους 91, εδώ είστε συντονισμένοι. Ένα παράθυρο θάλασσα στη δεύτερη ώρα μας. Χρήστος Μυρίδης στη ρύθμιση του ήχου με την ωραία του πιμασκούλα. Και τα ωραία του τα δαχτυλάκια εδώ να... Ξέρεις ότι είναι πολύ ωραίο αυτό το θέαμα, πάντα να κοιτάει κανείς τους χολύπτες. Είναι σαν να παίζει μουσική. Και αυτό είναι. Οι χολύπτες είναι με έναν τρόπο καλλιτέχνες. Ε, αισθάνεσαι έτσι? Δείχνει ότι ναι. Ειρήνη Λεχάκη στο τηλεφωνικό κέντρο 211-10-80-880, radio@parapolitika.gr και ένα παράθυρο θάλασσα. Επικοινωνούμε από εκεί. Επίσης, Όλγα Λασκαράτου στο μικρόφωνο και τις επιλογές για ακόμη μία ώρα. Πάμε παρέα με τις μουσικές μας, τα τραγούδια μας. Τώρα, αυτή τη δεύτερη μας ώρα, βγήκαμε λίγο έξω. Και πήγαμε στον κινηματογράφο. Το τραγούδι που ακούσαμε από τον Τόνι Μπένετ και την Μπάρμπαρα Στρέιζαν είναι ένα τραγούδι, μια από τις πιο όμορφες μελωδίες που έγραψε ο Τσάρλι Τσάπλιν για μία από τις ταινίες του για τους μοντέρνους καιρούς. Χαμογέλα, λέει, ό,τι και να γίνεται. Καλά, ο Τσάρλι Τσάπλιν τι θα έλεγε? Αυτό προσπαθούσε και ένας άνθρωπος ο οποίος και αν είχε περάσει πολλά, έτσι. Χαμογέλα, λέει, ό,τι και να γίνεται.
Και οι μελωδίες εδώ του Μισελ Λεγκράν για την ταινία Υπόθεση Thomas Crown. Αλλά ο Μισελ Λεγκράν, για ό,τι και να έγραφε, είναι σαν να έγραφε για την πιο δυνατή ερωτική ιστορία, η οποία αντέχει μέσα στα χρόνια και τα λοιπά, και δεν την αγγίζουν τίποτα. Δεν την αγγίζει τίποτα. Η υπόθεση Thomas Crown έγινε ξανά, το remake της ταινίας αυτής έγινε κάπου στο 90, αλλά εδώ είναι οι μελωδίες της πρωτότυπης ταινίας, από τα χρόνια του 60. Και είναι ωραίες οι Κυριακές, να τις μοιράζεσαι και με ταινίες. Και φτάνει πια με αυτές τις... βλέπω τα πιτσιρίκια και τα ανήψια μου, σας το λέω έτσι για να μην λέτε ότι λέω γενικά και είμαι απόλυτη. Κολλημένα με σειρές, με Netflix, με αυτά, και κάθονται δίπλα ή το ένα στο άλλο δωμάτιο και το άλλο στο αυτό, και λέω τώρα κάνουν παρέα αυτά μεταξύ τους. Όπως λένε μεταξύ τους αυτά, τι φάση, την έχετε ακούσει την έκφραση αυτή? Έχουμε κάθε περίοδος, κουλή περίοδος, θα μιλήσω έτσι όπως μιλάνε τα πιτσιρίκια μας λοιπόν, τα πολύ γοητευτικά και όμορφα, και εμείς καθόμαστε και τα κοιτάμε και λέμε πώς το πεις αυτό. Κάθε περίοδος έχει και τις μόδες της με τις εκφράσεις. Τώρα είμαστε στο τι φάση, και το λένε, και υπάρχει και η αντίστοιχη έκφραση στο βλέμμα και στο σαγόνι, δεν ξέρω αν το... σας το κάνω έτσι λίγο να το συμφωνεί ο Χρήστος. Τέλος πάντων, οι Κυριακές έχουν τη γλύκα τους και είναι ωραία να τις μοιράζεσαι με τέτοιες ταινίες κλασικές, με ό,τι, εντάξει, ό,τι θέλει ο καθένας τελικά. Αλλά οι ταινίες κρατάνε, ξέρω εγώ πόσο, να κρατήσουν μια μισή ώρα. Αυτό το κόλλημα με τις σειρές, όπου πρέπει να εξαντλήσεις μια ολόκληρη μέρα, να πηγαίνεις βιαστικά να φας, βιαστικά να πιεις, βιαστικά να δεις τι γίνεται απ' έξω από το παράθυρο, βιαστικά να μιλείς με τον άλλο γιατί έχεις τρελαθεί, κολλήσει με τη σειρά, είναι λίγο θέμα, δεν είναι? Ή εγώ το βλέπω έτσι? Είναι ωραίο να κάθεσαι μια μισή ωρίτσα με τον άλλον πλάι σου και να του λες τέτοια πράγματα. Μη μ' αφήνεις, αυτό είναι το τέτοια πράγματα. Δεν με κοίτα. Του Ζακ Μπρέλ, από την Ορνέλα Βανώνη και στα Ιταλικά. Ακούγομαι σαν θίτσα τώρα έτσι όπως τα λέω αυτά. Μπορεί, ξέρω εγώ. Δεν θα το ήθελα. Ίσα ίσα που θεωρώ ότι όλα αυτά εμπνέουν περισσότερη νιώτη και περισσότερο ερωτισμό στις σχέσεις. Με αυτή την έννοια εγώ το λέω. Και αυτό έρχεται και μέσα από τα τραγούδια αυτά. Non andare via. Io ti offrirò terre di pioggia venute da dove non piove mai. Aprirò la terra giù fino nel fondo per coprirti d'oro, d'oro e di luce, e ti porterò dove non c'è più che quel che tu vuoi, che quel che tu cerchi. Non andare via, non andare via. Inventerò le parole pazze che tu capirai, e ti parlerò di due amanti che per due volte già hanno visto il fuoco. Ti racconterò la storia di un re che morì perché non ti vide mai. Non andare via, non andare via, non andare via. Il vulcano spento che credevi morto molte volte, il fuoco è rinato ancora, ed il fuoco brucia tutto quanto intorno e non riconosce niente, nessuno. E quando c'è sera, se c'è fuoco in cielo, il rosso e il nero non hanno confine. Non andare via, non andare via, non andare via. Io non piango più, io non parlo più, mi nasconderò e ti guarderò quando riderai, e ti sentirò quando canterai. Sarò solo l'ombra della tua ombra, della tua mano,
l'ombra del tuo cane, ma non andare via, non andare via, non andare via. Spell you cast. This is l'avion rose. When you kiss me, heaven sighs. And though I close my eyes, I see l'avion rose. When you press me to your heart, I'm in a world apart. A world where roses bloom. And when you speak, angels sing from above. Everyday words seem to turn into love songs. Give your heart and soul to me, and life will always be love your rose. Quand elle me prend dans ses bras, elle me parle tout bas. Je vois la vie en rose. Elle m'a dit des mots d'amour, des mots de tous les jours, et ça me fait quelque chose. Elle est entrée dans mon cours, une porte de bonheur dont je connais la cause. C'est elle pour moi, moi pour elle dans la vie. Elle m'en l'a dit, l'a juré pour la vie. Et dès que je l'aperçois, alors j'ai sans émoi mon cœur qui bat. Η καρδιά μου λέει που χτυπάει και όλα. Ναι, σωστά. Και όλα. Αν το έχασα αυτό το τελευταίο και μιλάγα για πάνω του. Λοιπόν, και όλα είναι όμορφα στα ροζ. Στα ροζ. Η ζωή στα ροζ. Βέβαια το τραγούδι γράφτηκε μετά τον πόλεμο και οι άνθρωποι είχαν την ανάγκη να τα δουν όλα στα ροζ. Λογικό δεν είναι. Αν κανείς τώρα μιλήσει για ροζ χρώμα, θα λέει ότι είναι ένα εθεροβάμο, ένα ονειροπόλο, ένα στον κόσμο του. Το πούμε έτσι. Γιατί όλα είναι χάλια στον πλανήτη αυτό. Οπότε οποιοδήποτε πει μια θετική, μια καλή κουβέντα, οποιοδήποτε θέλει να δει λίγο προς το φως και ας το πει και ροζ, είναι λίγο στον κόσμο του. Ναι, όλα είναι χάλια, τι να κάνουμε. Πάντα ήταν χάλια και πάντα θα είναι χάλια. Αλλά γι' αυτό και έρχονται αυτά τα τραγούδια, να μας υπενθυμίζουν αυτό, την προσπάθεια, τη δύναμη. Το έχει πρωτοπεί λοιπόν το τραγούδι αυτό η Edith Piaf. Εδώ το ακούσαμε από τον Jack Nicholson και μάλιστα στα αγγλικά, προζάτα τραγουδιστά. Σήμερα 6 με 9 ο Νίκος Μουρατίδης έχει αφιέρωμα στην Edith Piaf και στην εποχή της. Ακούσαμε και εμείς εχθές, γιατί σαν χθες έφυγε από το μάτι του το κόσμο, η φωνή αυτή, το σπρουγιτάκι της Γαλλίας. Και έτσι λοιπόν είπαμε να μην κάνω εγώ σήμερα το αφιέρωμα, το έχετε καταλάβει από τις 4 που έχουμε ξεκινήσει, το αφιέρωμα στο φθινοπωρινό Παρίσι, καλύτερα εγώ νομίζω, για να έχουμε και λίγο πιο φθινόπωρο και εδώ, στην Αττική τουλάχιστον και όπου αλλού ακουγόμαστε, για να το περπατήσουμε πιο ωραία το φθινοποράκι, δηλαδή να έχουμε και απ' έξω φθινόπωρο και όχι μόνο μέσα από τα τραγούδια. Παρ' όλα αυτά, να τώρα λίγο εκεί προχωράμε, σε ένα νυχτερινό Παρίσι, με το soundtrack της ταινίας του Woody Allen
Μεσάνυχτα στο Παρίσι, και έτσι ξεκινάει τη βόλτα του, τον περίπατό του στο Παρίσι, από την σειρά αυτή που έχει κάνει ο Woody Allen για τις ευρωπαϊκές πόλεις που έχει αγαπήσει. Αισθάνομαι ότι αυτή είναι η πιο ίσως δυνατή ταινία. Ίσως, κάθε μία έχει τις ομορφιές της, αλλά αυτή αισθάνομαι ότι έχει κάτι παραπάνω, γιατί περνάει και φοβερές προσωπικότητες που έπαιξαν πολύ μεγάλο ρόλο στα γράμματα, στις τέχνες, ίσως γι' αυτό. Αυτό είναι ο Σίδνεϊ Μπεσέ από τη Νέα Ορλεάνη, με το σοπράνο σαξόφωνο του που παίζει εδώ. Ακούστε τις μελωδίες και να πίνεις ένα ελληνικό καφεδάκι, αρωματικότατο εδώ, και να χαίρεται ουρανίσκος τις δικές του μελωδίες. Από εδώ που είμαστε και σε μια τέτοια εποχή που έχουμε νοσταλγήσει πολύ όλοι τα ταξίδια, ας παραμείνουμε για λίγο ακόμη στη Γαλλία και στο Σίδνεϊ Μπεσέ, και το πιο γνωστό του θέμα, τραγούδι, είναι αυτό. Το Petit Fleur. Και το ακούμε εδώ από την Καναδί, την Jill Barber. Je garderai au cœur celle qui s'allumait dans tes yeux lorsque je t'aimais tant au pays merveilleux de nos 16 printemps. Petite fleur d'amour, tu fleuriras toujours pour moi. Quand la vie par moments me trahit, tu restes mon bonheur, petite fleur. Από το αφιέρωμα που θα κάνουμε στο φθινοπορεινό Παρίσι. Σίδνεϊ Μπεσέ, Petit Fleur. Τις ωραιότερες μελωδίες του, από τα ωραιότερα τραγούδια του εδώ από την Jill Barber. Και ας έρθουμε στα δικά μας σιγά σιγά. Αυτά τα κλασικά τραγούδια που τα παίρνουν οι νεότεροι και είναι σαν να ανθίζουν ξανά. Το έχει πρωτοποιεί η Βέμπο, η Σοφία Βέμπο. Του Κώστα Κοφινιώτη είναι το τραγούδι και του Λεό Ραπίτη, ο Γιώργης Χριστοδούλου. Γιώργης ήταν αυτό που είπα, το έφαγα. Από το άλμπουμ του Καντάδα, τραγούδια παλιά. Κι αν χωρίσαν στη ζωή πολλές καρδιές, δεν χωρίζουμε εμείς, μην κλαις. Έλα γέλασε γλυκά,
πες μου λόγια ερωτικά. Στα φιλιά μου ό,τι ποθείς θα βρεις. Κλαις αν το σκεφτείς ό,τι μπορεί. Να έρθει η στιγμή να μην πονώ για σένα. Κλαις κι όσο γλυκά κι αν σε φιλώ, δε μου μιλάς και με κοιτάς θλιμμένα. Μην πονάς για σκέψεις άδικες κουτές. Στο έχω πει πως αγαπώ τόσες φορές. Κλαις αν το σκεφτείς ό,τι μπορεί. Να έρθει η στιγμή να μην πονώ για σένα. Στο χωπί πως αγαπώ τόσες φορές. Κλαις αν το σκεφτείς ό,τι μπορεί. Να έρθει η στιγμή να μην πονώ για σένα. Και φέρνουν ένα όμορφο χαμόγελο αυτά τα τραγούδια και η προσπάθεια του ανθρώπου να κάνει τον άλλον που είναι κοντά του να νιώσει ασφαλής. Και τέλος πάντων, ξέρουμε όλοι μετά από όλα αυτά, συνήθως θέλω να πω, μετά από τέτοια τρυφερά λόγια και μετά από τέτοιες στιγμές που για να υποθούν τέτοια λόγια σημαίνει ότι κάτι υπάρχει από πίσω, μένουν μόνο τα τραγούδια. Αλλά είναι όμορφο, γι' αυτό και ξανάρχονται, έρχονται και ξανάρχονται τα τραγούδια αυτά. Πάντως τώρα που το σκέφτομαι. Είναι λίγα τα τραγούδια που στη δική μας τουλάχιστον την εποχή έρχονται να καθησυχάσουν τον άλλον, να έρθουν σαν χάδι. Και ας είναι ένα ψέμα αυτό το γλυκό ψέμα. Πόσο λυπάμαι. Και αυτό το τραγούδι που έχει πρωτοποιεί η Βέμπο. Εδώ από τον υπέροχο το δώρο, Δώρος Δημοσθένους. Με τη μουσική του Κώστα Γιαννίδη και τα λόγια του Βασίλη Σπυρόπουλου και του Πάνου Παπαδούκα. Είναι πολύ στιχουργία γιατί γράφονταν για επιθεωρήσεις αυτά τα τραγούδια. Αγάπησα και χώρισα, μα όπου κι αν γυρνούσα, εσένα ζητούσα. Στα όνειρα τα χείλια μου, σε γύρευαν τα χείλια μου, σε γύρευε η ψυχή μου κι η πόθη κρυφή. Πόσο λυπάμαι τα χρόνια που πήγαν χαμένα πριν να γνωρίσω εσένα που προσμένα καιρό. Μα πως φοβάμαι πως ίσως μια μέρα σε χάσω. Γιατί να σε ξεχάσω, ποτέ δεν θα μπορώ. Γύρε κοντά μου αγάπη γλυκιά μου, θέλω ακόμα ξανά να σου πω. Όσο λυπάμαι τα χρόνια που πήγα χαμένα πριν να γνωρίσω εσένα που προσμένα καιρό. Μα πως φοβάμαι πως ίσως μια μέρα σε χάσω και πως να σε ξεχάσω που τόσο σ' αγαπώ. Σε γύρευαν τα χείλια μου,
ξεγύρευε η ψυχή μου κι πόθη κρυφή μου. Πόσο λυπάμαι τα χρόνια που πήγαν χαμένα πριν να γνωρίσω εσένα που προσμένα καιρό. Μα πως φοβάμαι πως ίσως μια μέρα σε χάσω και πως να σε ξεχάσω που τόσο σ' αγαπώ. Το χορέψατε, το τραγουδήσατε, το ευχαριστηθήκατε, το εύχομαι, όπως και τούτο εδώ. Δεν είναι τραγούδια τώρα. Για να φτιάχνεις τη δική σου στιγμή στην ταινία της Κυριακής. Αυτή που παίζει κάθε Κυριακή. Είσαι εσύ ο άνθρωπός μου. Την ταινία που φτιάχνουμε ο καθένας για τον εαυτό του, αυτό λέω. Αυτό εννοώ. Το καταλάβα. Καμιά φορά τα λέω, ξέρεις, με τρόπο που δεν. Είσαι εσύ ο άνθρωπός μου. Ο άνθρωπος. Ανδριάνα Μπάμπαλη, το έχει πρωτοποιήσει ο Τυρία Μπέλου. Το μεράκι το κρυφό. Γι' αυτό το μεράκι μιλάει ο Σπύρος Περιστέρης με τα λόγια του. Και η μουσική λένε ότι είναι του Μίνου Αμάτσα. Σε του παππού. Θα πεθάνω. Απ' το κόσμο θα χαθώ. Αν σε χάσω θα πεθάνω. Απ' το κόσμο θα χαθώ.
Έχει ενδιαφέρον πάντως να δούμε ότι τα τραγούδια που γίνονται μεγάλες επιτυχίες γίνονται επιτυχίες γιατί μιλάνε για την αγάπη. Αυτά είναι τα τραγούδια που κάνουν, τα hits που λέμε, οι επιτυχίες όλες μιλάνε για την αγάπη και βλέπεις παγκόσμια μόνο αγάπη να μην υπάρχει, δηλαδή δεν είναι αυτό που επικρατεί, το ακριβώς αντίθετο υπάρχει. Παρόλα αυτά θα παραμείνουμε, τι να γίνει, σε αυτά τα τραγούδια και στην ησυχία που έχουν. Γιατί λέει κανείς αγαπάω και αισθάνεται ησυχία. Και αυτός που το αποδέχεται και το λαμβάνει και το σιγοτραγουδάει την ίδια ησυχία λογικά νιώθει. Την πάτησα έτσι όπως μπήκε με αυτό το ωραίο φραζάρισμά της. Και την πατάω ακόμα, είναι η Σίλε Μπάση, Μπέση που τη λένε οι Άγγλοι. And I love you so. How I've lived till now. Μεγάλη επιτυχία αυτό το τραγούδι του Don McLean. I tell them I don't know. I guess they understand how lonely life has been. But life began again the day you took my hand. And yes, I know how lonely life can be. The shadows follow me, and the night won't set me free. Your thoughts are just for me. You set my spirit free. I'm happy that you do. The book of life is brief, and once a page is read, that is my belief. And yes, I know how loveless life can be. The shadows follow me, and the night won't set me free. I tell them I don't know. Και ποιος την καταλάβει, με άλλα λόγια λέει, την αγάπη μου αυτή για σένα, στα δικά μας. Το έφερα πολύ γρήγορα όμως,
παρά την ποίηση που έχει αυτό το τραγούδι και στα λόγια του και στη μουσική του, αυτή η τεράστια επιτυχία του Don McLean, που κάποια στιγμή ερμήνευσε και η Shirley Bassey, η Bassey, το ξαναλέω όπως το λένε οι Άγγλοι, γιατί λέω κάποιες φορές Bassey και δεν καταλαβαίνω και μου λέει Bassey, με τον ωραίο της τον, έτσι, τον ήχο. Και μετά το In the Love You Show και αυτές τις υπέροχες επίσης, καλά μπορεί να φανταστεί κανείς το τραγούδι χωρίς την ορχήστρα, πήγα να πω για την ορχήστρα, να ακούς μόνο αυτή τη φωνή και να γεμίζεις, δεν χρειάζεται τίποτα άλλο, το άλλο απλά ενισχύει, ίσως υπογραμμίζει αυτόν τον όγκο έτσι της φωνής και τα λοιπά. Θέλω όμως να παραμείνουμε και στις μεγάλες φωνές αλλά και στις μεγάλες ορχήστρες και είναι σαν να ταξιδεύουμε με έναν τρόπο αισθάνομαι. Γιατί εμείς επίσης στη χώρα μας, για να δούμε, ακούσουμε μεγάλη παραγωγή με ορχήστρα, με ό,τι θέλει ο καθένας δημιουργός να φανταστεί, πολλά χρόνια έχουμε. Frank Sinatra μαζί με την Gloria Estefan εδώ, σε ένα αμερικανικό στανταράκι, όπως τα λένε, like του Harold Arlen και του Johnny Mercer. Come rain or come shine. Με ήλιο, με βροχή, εγώ θα σε αγαπάω. Ό,τι και να γίνεται στον κόσμο, εγώ θα σε αγαπάω. Λέει. High as a mountain, deep as a river, come rain or come shine. I guess when you met me, it was just, just one of those things. One of those things. But don't you ever dare to bet me. Don't ever bet me. Because I'm gonna be true if you will let me. You're gonna love me. You're gonna love me. Like nobody's love. Like nobody's love. Come rain or come shine. Come rain or come shine. We're gonna be happy, happy together. Together. Unhappy together. And that's gonna be just fine. Won't that be fine? We might be in, we might be out of the money, but I'm with you, baby. I'm with you, rain. I'm with you, rain or shine. Σαν κι αυτή μια θεατρίνα καλή νύχτα.
γύρευε χρόνο να βαφτεί. Ρωτούσε ποια τραγούδια αρέσουν πιο πολύ κι αν θα τις δίνανε λουλούδια για το φινάλε της ναυγού. Καληνύχτα, μη φοβάσαι, δεν σε ξέχασε κανείς. Πάντα εσύ στο τέλος θα είσαι η μεγάλη της σκηνής. Καληνύχτα, μη φοβάσαι, για αστέρια ουρανός. Πάντα εσύ στο τέλος θα είσαι από μηχανής Θεός. Κρατούσε η νύχτα μια νύχτα σαν κι αυτή. Σε κάποια μάγισσα στα δίχτυα είχαμε όλοι ξεχαστεί. Λιμάνι της Καλκούτας που φεύγει από μακριά. Η μοίρα κάθε σταχτοπούτας να φεύγει δώδεκα παρά. Καληνύχτα, μη φοβάσαι, δεν σε ξέχασε κανείς. Εσύ στο τέλος θα είσαι η μεγάλη της σκηνής. Άλλη νύχτα μη φοβάσαι, έχει αστέρια ουρανός. Πάντα εσύ στο τέλος θα είσαι ο απομηχανιστός. Ξέχασε κανείς. Πάντα εσύ στο τέλος θα σε η μεγάλη της σκηνή. Καλή νύχτα, μη φοβάσαι, έχει αστέρια ουρανός. Πάντα εσύ στο τέλος θα σε όπου μη κανείς Θεός. Ανοίγουν σιγά σιγά τα θέατρα. Έτσι λένε και κάποιοι κάνουν πρόβες ήδη. Παρ' όλα αυτά αισθάνομαι ότι αυτό το τραγούδι του Σταμάτη Κραουνάκη στη μουσική και της Λίνας Νικολακοπούλου στα λόγια είναι γραμμένο για τον καθένα, που σε αυτό που έλεγε ο Σέξπιρ τι έλεγε, όλος ο κόσμος μια σκηνή. Σε αυτόν τον κόσμο ο καθένας δίνει το δικό του αγώνα με το δικό του ρόλο, από το δικό του ρόλο. Δήμητρα Τάνια μαζί από αυτές τις συναυλίες τους κάποτε στην Πλάκα. Με το καληνύχτα, μη φοβάσαι. Καλή εβδομάδα να έχετε από αύριο. Θα τα πούμε ξανά το άλλο Σάββατο στις 4. Νίκος Μουρατίδης έρχεται. Πάτε παρέα μέχρι τις 9 με το αφιέρωμά του στην Εντίτ Πιαφ. Χρήστος Μυρίδης, Ειρήνη Λεγάκη παραμένουν. Καλό υπόλοιπο Κυριακής. Ευχαριστούμε πολύ πολύ για την ακρόαση. Όλγα Λασκαρά, το ένα παράθυρο θάλασσα. Είπαμε το άλλο Σάββατο εδώ στις 4. Να σταθούμε εδώ σε μια γωνιά. Να κοιταχτούμε λες την γιορτή πρωτοχρονιά. Να με κρατάς αγκαλιά σφιχτά, γιατί μου πήρε πολλά το 7. Εκτός κι αν είπα εγώ το έλας όλα αυτά. Μακάρι να είναι η καρδιά μου ρόδι τυχερό. Να στο χαρίσω να στάζει αγάπη ένα σωρό. Στα μαξιλάρια και στο χαλί. Να ξεχαστώ να μου λες πολύ. Κι ας κάνει ο φόβος κι άλλη τρύπα στο νερό. Να περπατάμε χέρι χέρι ως το πρωί. Κούτρα μοιράγες κάτι ξέρουν δεν μπορεί. Τα χρόνια φεύγουν γοργά περνούν και μ' αναμνήσεις μετά γυρνούν. Μικρά τα ονόματα που όλα τα χωρούν. Να μ' αγαπάς με τα λάθη μου όλα στη σειρά.
σινεμά στο κορμί μου κόλλα τρυφερά. Δεν είναι ο κόσμος ιδανικός, για το ταξίδι μηχανικός, για να έχει όνειρα να κάνει ο ενικός. Δεν είναι ο κόσμος ιδανικός, για το ταξίδι μηχανικός, για να έχει όνειρα να κάνει ο ενικός. Μεσημέρι, βράδυ και πρωί. Να με φυλάς στα ξαφνικά στο μικρό πλακάου της ΔΕΗ. Στο πρωί και μέχρι να έρθει ξανά το φως, αυτός ο λόγος ο πιο κρυφός, να δει να ανοίγουμε μια πόρτα στη ζωή. Να μ' αγαπάς σε αυτέμου, σε ψάχνα παντού. Και ενώ ενοχές και αντοχές μου δίναν ραντεβού, απ' τα κρυβά μου στα πιο φτηνά και απ' τη φωλιά μου στο πουθενά, συναντηθήκαμε στη μέση του καιρού. Απ' τα κρυβά μου στα πιο φτηνά και απ' τη φωλιά μου στο πουθενά, συναντηθήκαμε στη μέση του καιρού. Να μ' αγαπάς να σταθούμε εδώ σε μια γωνιά, να κοιταχτούμε λες κι είναι γιορτή πρωτοχρονιά. Να μου μιλάς σιγά να σταυτεί, γιατί σ' ακούνε τη νύχτα αυτή παλιά μου όνειρα που χρόνια είχαν κρυφτεί. Να μου μιλάς σιγά να σταυτεί, γιατί σ' ακούνε τη νύχτα αυτή παλιά μου όνειρα που χρόνια είχαν κρυφτεί.